Γεια σας. Ξέρετε πόσο πολύ μου αρέσουν τα αυγά, αλλά πολλοί από εσάς ρωτάτε πόσα αυγά πρέπει να τρώμε, αν πρέπει να τρώμε μόνο ασπράδια και πώς μπορείτε να το χειριστείτε στη διατροφή σας. Ας μιλήσουμε λοιπόν σήμερα για αυγά. Τα αυγά δυστυχώς έχουν πάρει σε κάποιους κύκλους ένα κακό όνομα, γιατί είχαν γίνει κάποιες έρευνες στο παρελθόν, οι οποίες ήταν λάθος δομημένες και βγάλανε τα λάθος συμπεράσματα. Όμως, το 2020 βγήκε μια πολύ μεγάλη μετανάλυση, δηλαδή μια έρευνα η οποία ανέλυσε παλιότερες, ένα μεγάλο αριθμό παλιότερων ερευνών και καταλήξανε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα με τα αυγά και το αντίθετο μάλιστα, ότι τα αυγά ήταν προστατευτικά σε καρδιακά νοσήματα και ότι αυξάνουν και την καλή χοληστερίνη. Σε εισαγωγικά, καλή ή κακή, αυτό δεν υπάρχει. Και ακόμα και σε ποσότητα, ότι κάποιες έρευνες δείχνουν ότι ακόμα και 3 αυγά είναι περισσότερο προστατευτικά, δηλαδή όσο περισσότερα αυγά παίρνουμε, είναι περισσότερο προστατευτικά για την καρδιά μας. Λοιπόν, θα πει κάποιος όμως ότι μα, τα αυγά έχουν χοληστερίνη, δεν θα ανέβει η χοληστερίνη μας. Εδώ ξέρουμε πλέον, και αυτό είναι σε όλους τους κύκλους αποδεκτό, ότι η χοληστερίνη που τρώμε έχει πολύ μικρή σύνδεση με τη χοληστερίνη που κυκλοφορεί ανά πάσα στιγμή στο αίμα μας. Δηλαδή, αν τα αυγά από ένα αυγό ή από κάποια ποσότητα αυγών, ας πούμε ένα νούμερο, παίρνουμε 1000 μιλιγκράμμ χοληστερίνης, αυτό θα ανεβάσει τη χοληστερίνη την οποία θα έχουμε στο αίμα μας κατά 10 μονάδες. Δηλαδή μπορούμε να πάρουμε 1000 μιλιγκράμμ χοληστερίνης και αυτό θα στο αίμα μας θα αποτυπωθεί σαν 10 μιλιγκράμμ αύξηση στη χοληστερίνη. Αυτό είναι πολύ μικρό, το οποίο πρέπει να μας δείξει ότι δεν έχουν σχέση πρώτα απ' όλα τα αυγά με την αύξηση της χοληστερίνης ή ότι η χοληστερίνη που τρώμε στα διάφορα φαγητά, ότι αυτά είναι που θα ανεβάσουν τη χοληστερίνη μας. Εκεί το μοντέλο λίγο αλλάζει, το οποίο μπορούμε να το συζητήσουμε σε άλλο βιντεάκι. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι να καταλάβουμε ότι τα αυγά είναι ίσως από τις λίγες τροφές οι οποίες είναι τόσο ολοκληρωμένες. Έχουν κυριολεκτικά όλο το φάσμα των βιταμινών που χρειαζόμαστε επί καθημερινή βάσεως. Δηλαδή έχουν πολύ σημαντικό σελένιο, το οποίο είναι πολύ σημαντικό για τον θυροειδή μας. Έχουν βιταμίνη D, έχουν ψευδάργυρο σε σημαντικές ποσότητες, έχουν φιλικό οξύ, έχουν όλο το σύμπλεγμα των βιταμινών, ενώ θεωρούνται και η πιο αναβολική τροφή, γιατί έχουν μεγάλες ποσότητες από το αμινοξύ τη λευκίνη, η οποία πρώτα απ' όλα τη χρειαζόμαστε έτσι ώστε να μπορέσουμε να διατηρήσουμε ή να χτίσουμε μυϊκή μάζα. Και φυσικά, εκτός αν υπάρχει κάποιο θέμα με την αλλεργία, είναι πάρα πολύ ευκολοχώνευτα. Και εδώ να πούμε λιγάκι ότι θέλουμε να τρώμε τα αυγά μας ολόκληρα, όχι να τα χωρίζουμε σε ασπράδια ή να αποφεύγουμε τους κρόκους. Οι κρόκοι είναι αυτοί που έχουν τη μεγαλύτερη ποσότητα των θρεπτικών συστατικών, ενώ τα ασπράδια έχουν κυρίως μεγαλύτερη ποσότητα σε μαγνήσιο και κάλιο. Το μόνο που δεν έχει το αυγό είναι ασβέστιο ή το έχει σε πολύ μικρές ποσότητες, γιατί το ασβέστιο είναι στο κέλυφος του αυγού. Κάποιοι τρώνε και το κέλυφος, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Λοιπόν, άρα θέλω να τρώτε όλο το αυγό και να μην φοβάστε ούτε να αποφεύγετε τους κρόκους. Λοιπόν, το άλλο που είναι σημαντικό να πούμε, ότι πρέπει να βρούμε αυγά τα οποία να είναι από κότες που κυκλοφορούν μόνες τους έξω και παίρνουν όσο περισσότερο ήλιο γίνεται.
Δεν υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες εδώ, αλλά ξέρουμε και είναι και φυσιολογικό προφανώς ότι μια κότα η οποία έχει κυκλοφορεί έξω, τρώει χορταράκι και δεν παίρνει κάποια χαμηλότερης ποιότητας φαγητά ή δεν υπάρχουν άλλα προβλήματα όπως το να είναι κλεισμένη, να μην κουνιέται, να μην παίρνει καθόλου ήλιο, όλα αυτά είναι πολύ προβληματικά, άρα θέλουμε οι κότες γενικώς να κάνουν αυγά και να είναι έξω στη φύση. Σε αυτές τις έρευνες που εγώ βρήκα μπορούμε να δούμε ότι τα αυγά από κότες οι οποίες κυκλοφορούσαν έξω παρήγαγαν περισσότερο ωμέγα 3, 4 φορές περισσότερο βιταμίνη D και γενικώς όλο το διατροφικό προφίλ των αυγών ήταν πολύ καλύτερο. Άρα ίσως να είναι λιγάκι πιο ακριβά τα ελευθέρας βοσκής ή βιολογικά αυγά, αλλά νομίζω αξίζει τον κόπο. Και στην Ελλάδα, από τη στιγμή που έχουμε πρόσβαση νομίζω εύκολα μέσω της Λαϊκής πιθανόν και σε κάποιους οι οποίοι έχουν σε καλή τιμή τέτοια αυγά, νομίζω πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Άρα πόσα αυγά να τρώμε? Εγώ θα έλεγα είτε κάνουμε κετογονική είτε δεν κάνουμε κετογονική, θα έλεγα ότι ένα από τα γεύματα μας την ημέρα κάθε μέρα πρέπει να είναι αυγά. Είτε είναι αυγά ποσέ, είτε είναι ομελέτα, είτε είναι ακόμα και τηγανιτά, βραστά, όπως τα θέλουμε, νομίζω μπορούμε πολύ εύκολα να τα συνδυάσουμε μέσα στη διατροφή μας, και ανάλογα το βάρος και το τι θέλουμε να πετύχουμε, θα έλεγα 2 με 4 αυγά την ημέρα θα μπορούσε κάποιος να τα συμπεριλάβει πολύ εύκολα στην διατροφή του. Ό,τι ερωτήσεις έχετε γύρω από τα αυγά, πείτε μου.